Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου σε ένα ακόμη βιντεάκι. Εύχομαι να είστε όλοι μα όλοι καλά. Σήμερα θα κάνουμε σταφιδόψωμα. Να δούμε τα υλικά μας και να ξεκινήσουμε. Τα υλικά μας είναι πολύ απλά και λίγα. Χρειαζόμαστε αλεύρι, ζάχαρη, σταφίδες, νεράκι, καλαμποκέλαιο, βανίλιες, μαγιά και λίγο αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε σε ένα μπολ το νεράκι. Θα ρίξω μέσα τη μαγιά. Θα ανακατέψω. Προσθέτω τη ζάχαρη. Ανακάτεμα, τις βανίλιες, συνεχίζω με το αλεύρι, ρίχνω και το αλάτι. Λίγο ακόμα. Τώρα θα συνεχίσω με το χέρι. Ανακατεύουμε με το χέρι. Τώρα θα ρίξω το καλαμποκέλαιο, λίγο ανακατεύοντας. Ρίχνω και το υπόλοιπο. Συνεχίζω το ανακάτεμα. Προσθέτω λίγο αλεύρι ακόμη. Τα υλικά θα τα βρείτε όπως πάντα στο κουτί περιγραφής. Θα πατήσετε πάνω στον τίτλο. Θέλουμε μια ζύμη μαλακή, αλλά να μην κολλάει στα χέρια. Η ζύμη μου είναι έτοιμη, έχει γίνει πάρα πολύ ωραία. Θα τη βάλω πάνω στον πάγκο για να βάλω και τις σταφίδες. Θα την ανοίξω έτσι λίγο. Και θα βάλω τις σταφίδες.
Είναι τέλεια η ζύμη. Θα διπλώσω. Το ανοίγω έτσι, συνεχίζω και με τις υπόλοιπες. Ωραία. Ξαναδιπλώνω. Έτσι. Ξανά. Θα λαδώσω λίγο τη ζύμη μου. Και πάλι στο λεκανάκι, σκεπάζω, αφήνω να φουσκώσει και συνεχίζουμε. Η ζύμη έχει φουσκώσει, θα λαδώσω λίγο τα χέρια. Θα τη βγάλω πάνω στον πάγκο. Θα την ανοίξω λίγο. Θα διπλώσω, θα ανοίξω πάλι. Έτσι. Αυτό. Θα τη λαδώσω, θα τη βάλω πάλι στο μπολ να φουσκώσει και προχωράμε. Η ζύμη είναι έτοιμη. Θα λαδώσω λίγο τα χέρια μου. Είναι ωραιότατη. Και τώρα θα κάνουμε τα σταφιδόψωμά μας. Θα κάνετε ό,τι σχήμα θέλετε, ό,τι μέγεθος θέλετε. Εγώ θα τα ζυγίσω, να τα βγάλω το ίδιο μέγεθος όλα. «150 γραμμάρια το καθένα». Ωραία. Τα έχω ζυγίσει, τα έχω έτοιμα, τα έχω κάνει έτσι μπαλίτσες. Μπορούμε να τα αφήσουμε και έτσι, αλλά εγώ θα τα κάνω πλεξούδες. Έχω κάνει ένα μεγάλο μπαστούνάκι, γυρίζω έτσι και το άλλο έτσι για να μετρήσω. Το κόβω εδώ και
Ξεκινάμε. Βάζω και αυτό στη μέση. Έτσι, έτσι. Έχω το ταψάκι δίπλα με αντικολλητικό χαρτί. Έτσι θα τα κάνω όλα. Αν κολλάει, λαδώνουμε λίγο τα χέρια. Οπότε θα κάνω μπαστούνάκι ένα μεγάλο. Ωραία. Κόβω εδώ. Αφήνω λίγο απόσταση. Τα κάνω όλα και τα λέμε πάλι. Και φτάσαμε στο τελευταίο. Η ζύμη είναι πολύ ωραία, δουλεύεται πάρα πολύ καλά. Θα τα σκεπάσω, θα περιμένω να φουσκώσουν πάλι και θα τα ψήσουμε. Τα σταφυδόψωμα έχουν φουσκώσει. Έχω βάλει σε ένα ποτηράκι νερό με ζάχαρη, να τα περάσω από πάνω. Μπορούμε αντί για ζάχαρη να βάλουμε και μέλι. Θα ψήσω στον αέρα στους 170 βαθμούς. Για 25-30 λεπτά, κάπου εκεί θα το δούμε. Θα ρίξω και λίγο σουσάμι από πάνω. Προαιρετικό είναι. Έχουν γίνει τέλεια. Το κάτι άλλο. Τα έψησα στον αέρα στους 170 βαθμούς για 30 λεπτά. 5 λεπτάκια πριν σβήσω το φούρνο τα έβγαλα και τα ξαναπέρασα με το νεράκι και τη ζάχαρη που είχε μείνει για να μας κάνουν πιο ωραίο χρώμα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Θα κόψουμε και ένα. Πολύ μαλακά, πολύ αφράτα, το κάτι άλλο. Βλέπετε. Τέλεια. Βαμπάκι, αφρός είναι μέσα. Το κάτι άλλο. Και πάρα πολύ νόστιμα.
Έχουν γίνει τέλεια. Εγώ τα φτιάχνω πάρα πολύ συχνά γιατί αρέσουν πάρα πολύ και στο σύζυγο. Παίρνουμε μαζί μας και στη δουλειά να τα φτιάξετε και θα με θυμηθείτε. Είναι το κάτι άλλο. Πολύ αφράτα και πάρα πολύ νόστιμα. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας και για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε και θα τα ξαναπούμε γρήγορα με κάποια άλλη συνταγή. Φιλιά πολλά! Γεια σας! I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound.